Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Πολιτεία πύλη πολιτών στις 9 στο Έλευσης TV. Και σήμερα λοιπόν κοντά σας κάνουμε εκπομπές που αναδεικνύουμε θέματα που μας απασχολούν βεβαίως για τη σωστή και πλήρη ενημέρωσή μας ως πολίτες. Έχουμε και σήμερα τους καλεσμένους μας που μας φέρνουν αρκετά στοιχεία για να μην συζητήσουμε απλώς ή διαπιστώσουμε όλα όσα μας συμβαίνουν, αλλά για να φτάσουμε πραγματικά και στην αιτία, την πραγματική αιτία και τη λύση για να μπορούμε να βγούμε από όλη αυτή την κατάπτωση που συμβαίνει στη χώρα μας σε όλους τους τομείς. Έτσι και σήμερα θα μας απασχολήσουν δύο θέματα, δύο και οι καλεσμένες μας. Το πρώτο θέμα αφορά το δικαστικό σύστημα, το οποίο, όπως θα διαπιστώσετε κι εσείς από τα στοιχεία που θα δείξουμε, είναι πρωτοπόρο στην αργοπορία, στην απόδοση, στην απονομή της δικαιοσύνης. Και αυτό το θέμα θα το συζητήσουμε μαζί με την καλεσμένη μας, την κυρία Τσιμπογιάννη Παναγιώτα. Το δεύτερο θέμα μας αφορά την οικονομία. Και θα δούμε μαζί με τον κύριο Στέριο Τζίτζιο ποιο είναι εκείνο το προϊόν, το μοναδικό προϊόν θα λέγαμε, που η παραγωγή του αυξάνεται συνεχώς. Συνεχώς και με αλματώδη πορεία. Δεν θα το αποκαλύψω, θα το δούμε με τον κύριο Στέριο Τζίτζιο όταν θα τον έχουμε στην παρέα μας. Βεβαίως, εσείς μην ξεχάσετε να πατήσετε το καμπανάκι των ενημερώσεων, να εγγραφείτε στο κανάλι μας και αν σας αρέσουν οι εκπομπές μας, να πατήσετε το like. Με αυτά λοιπόν θα συνεχίσω, μιας και η πρώτη μας καλεσμένη είναι εδώ κοντά μας, στο στούντιο. Είναι η κυρία Τσιμπογιάννη Παναγιώτα, υποψήφια βουλευτής του ΑΛΦΑ Ανατολικής Αττικής. Θα την καλωσορίσω αμέσως. Καλησπέρα σας, κυρία Τσιμπογιάννη. Κυρία Αγγίκα, άλλη μια συνεπείς φορά στο ραντεβού μας. Άλλη μια φορά εδώ, προκειμένου να ενημερώσουμε τους τηλεθεατές σας για ό,τι συμβαίνει, όπως είπατε και εσείς στην εισαγωγή σας, να δώσουμε και τις λύσεις, να ανιχνεύσουμε τις αιτίες. Χαίρομαι πάντα να είμαι καλεσμένη σας και να συνομιλούμε για καυτά θέματα της επικαιρότητας. Και εμείς το ίδιο, κυρία Τσιμπογιάννη, και γι' αυτό είμαστε εδώ ακριβώς. Για να προχωράμε και στις λύσεις, βεβαίως, όπως είπατε. Κυρία Τσιμπογιάννη, πριν λίγες μέρες, ο πρόεδρος των προέδρων του δικηγορικού σώματος της χώρας, καθώς και του δικηγορικού συλλόγου των Αθηνών, ο κύριος Βερβεσός, παρουσίασε με αριθμούς την κατάσταση που επικρατεί στο δικαστικό σύστημα της χώρας μας. Και επειδή η δικαιοσύνη, και βεβαίως έτσι βλέπουμε αμέσως το ότι έχουμε μεγάλη διαφορά, είμαστε η πιο αργή δικαιοσύνη στην απονομή της, στη διαδικασία της από όλες τις χώρες της Ευρώπης. Κάνω λάθος? Είναι γεγονός ότι όντως αποκαλύφθηκαν νούμερα από έρευνα που έχει συμβεί. Τα αποκάλυψε ο πρόεδρος της Ολομέλειας των Δικηγορικών Συλλόγων. Αλλά εγώ θα σας πω ότι πέραν των αριθμών που σίγουρα δεν κάνουν λάθος, το νιώθουμε οι ίδιοι στο πετσί μας, κυρία Αγγίκα, ότι όλοι οι Έλληνες πολίτες, ότι δεν έχουμε δίκαιο, δεν αποδίδεται το δίκαιο τάχιστα όπως θα πρέπει, ενώ βλέπουμε την παρανομία, το έγκλημα και ειδικά στην εποχή μας να είναι σε έξαρση. Απ' την άλλη πάλι, ενώ το αυτονόητο θα έπρεπε να είναι να τιμωρούνται άμεσα και να, αυτό το σύστημα που έχουμε, και να υπάρχει η απόδοση του δικαίου τάχιστα, αυτό δεν συμβαίνει. Αυτό το αναγνωρίζουμε, το βλέπουμε, το ξέρουμε οι Έλληνες πολίτες και οι φιλέλληνες πολίτες που κατοικούν εδώ. 38 παράδειγμα θα σας αναφέρω που έχει απασχολήσει όλους εμάς σε ολόκληρη την επικράτεια. Είναι η τεράστια καταστροφή, τραγωδία, όλο αυτό που έγινε στο Μάτι της Αττικής, όπου θρηνήσαμε 104 συνανθρώπους μας, μεταξύ τους 15 ανήλικα παιδιά, 60 εγκαυματίες από τότε μέχρι σήμερα ταλαιπωριούνται τόσα χρόνια και θα ταλαιπωριούνται. Και βλέπουμε λοιπόν ότι σε αυτή την περίπτωση ξεκίνησε η δίκη το Δεκέμβρη που μας πέρασε, του 2022. Πάμε να κλείσουμε 5 χρόνια από την τραγωδία. Είναι τον Ιούλιο όπου θα κλείσουν τα 5 χρόνια. Και βλέπουμε μια δίκη η οποία οι ίδιοι λένε, και οι δικηγόροι και οι οικογένειες που παρίστανται εκεί με τους δικηγόρους τους, ότι θα τραβήξει πάρα πολύ, γιατί μιλάμε για, όπως σας είπα, πάρα πολλές οικογένειες οι οποίες βρίσκονται εκεί. Βεβαίως. Και ναι, θα κρατήσει πολύ. Και ναι, περάσαν 5 χρόνια. Και ναι, αποδώσαν τελικά κατηγορίες για πλημελήματα, κυρία Αγγίκα, ενώ υπάρχουν μέσα στη δικογραφία και το λένε και
τα τραγικά αυτά αποτελέσματα, ότι υπήρχαν μέσα κακουργηματικές εκθέσεις σε κίνδυνο και δικάζουν για πλημελήματα. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν όλοι τι συμβαίνει με τη δικαιοσύνη μας, αν εισπράττουμε δικαιοσύνη. Αν είναι δικαιοσύνη αυτή η δικαιοσύνη, τέλος πάντων. Ναι. Σε τι στάδιο βρισκόμαστε. Και να μην φτάσουμε, κυρία Αγγίκα, στο πρόσφατο των Τεμπών, άλλο ένα έγκλημα και μια τραγωδία, όπου πραγματικά αν κρίνουμε, δεν θέλουμε να είμαστε απεσιόδοξοι σε καμία περίπτωση, αλλά αν κρίνουμε το πώς εξελίχθηκε η τραγωδία στο Μάτι, η δικαστική εξέλιξη εννοώ, τι να περιμένουμε για τα Τέμπη, όπου εκεί μιλάμε για ένα μεγάλο φάσμα ευθυνών. Και το συζητήσαμε και μαζί αυτό το θέμα και βλέπουμε ότι η αρχή είναι κάκιστη, τουλάχιστον έτσι πως το έχουν διαχειριστεί μέχρι στιγμής, κυρία Τσιμπογιάννη. Έτσι είναι και όλοι οι πολίτες πλέον το διαπιστώνουν πάρα πολύ καλά, κυρία Αγγίκα. Οπότε τώρα τι θα παρουσιάσουμε ακριβώς, ποια είναι η κατάσταση και καταρχήν βάσει των στοιχείων που βρίσκουμε από πού. Μια μικρή αναφορά, επειδή αναφερθήκατε σε αυτό, ναι. Συγγνώμη. Μια μικρή αναφορά μπορώ να σας πω βάσει αυτής της έρευνας ότι ναι, όντως η Ελλάδα έχει πρωτιά. Δεν μας τιμάει να έχουμε τέτοιου είδους πρωτιές. Συνήθως όμως έχουμε αρνητικές πρωτιές, κυρία. Άλλη μία αρνητική πρωτιά λοιπόν έχει αποτυπωθεί. Στηρίζεται σε στοιχεία, έγινε μια πλήρη καταγραφή με διαθέσιμα στατιστικά στοιχεία του δικού μας Υπουργείου Δικαιοσύνης, όσο και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το European Justice Scoreboard, και του Συμβουλίου της Ευρώπης, CEPES Evaluation Report. Βάσει λοιπόν αυτών των στοιχείων, ναι, η Ελλάδα έχει με διαφορά την πλέον βραδία απονομή δικαιοσύνης μεταξύ όλων των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό λέει πάρα πολλά, όσον αφορά τους αριθμούς πάντα. Ναι, γιατί ναι. Είπαμε ότι πρακτικά το νιώθουμε εμείς οι πολίτες και είναι διαχρονική παθογένεια. Αλλά είναι οι δικοί τους αριθμοί, κυρία Τσιμπογιάννη. Οπότε βλέπουμε ότι οι αριθμοί δεν λένε ψέματα, τουλάχιστον. Έτσι δεν πώς λένε τα βλέπουμε. Ψέματα και εδώ καταδεικνύεται ξεκάθαρα ότι για μια αστική διαφορά στην Ελλάδα, για να δώσουμε ένα μέτρο σύγκρισης προς τους τηλεθεατές, ο χρόνος επίλυσης αστικής διαφοράς στην Ελλάδα ανέρχεται σε 4,5 χρόνια, 1.711 ημέρες, ενώ ο μέσος όρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι λιγότερο από 1,5 χρόνο, 455 ημέρες. Είναι ενδεικτικό για να καταλάβουμε πού βρισκόμαστε σε σχέση. Τέσσερις φορές πάνω. Πού βρισκόμαστε λοιπόν σε σχέση με τις υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης. Τώρα, όσον αφορά εκκρεμείς υποθέσεις που υπάρχουν τώρα, δοθήκανε στοιχεία από το Υπουργείο Δικαιοσύνης μας, ότι στα πρωτοδικεία μας, τελευταία στοιχεία μέχρι 39 του 2022, τώρα, εκκρεμούν 326.890 υποθέσεις. Στα ειρηνοδικεία μας, 178.497 υποθέσεις. Εφετία. 30.096 υποθέσεις και Άριο Πάγο 2.604 υποθέσεις. Και αυτές, να υποθέσω, είναι αρκετά χρόνια πίσω. Η παθογένεια, σας ανέφερα και πριν, είναι διαχρονική. Μιλάμε πραγματικά ότι αυτό το πράγμα διαιωνίζεται. Δεν βλέπουμε κάτι στον ορίζοντα, δεν διαφαίνεται κάτι στον ορίζοντα έτσι. Με το να μην υπάρχουν τομές συγκεκριμένες, μεταρρυθμίσεις συγκεκριμένες, από πού αλλού, από τους πολιτικούς, οι οποίοι εκείνοι είναι που θα έπρεπε να στηρίζουν και να δώσουν λύση σε αυτό το κομμάτι. Η Βουλή των Ελλήνων, κυρία Αγγίκα, με τους νόμους που κάνει, θα έπρεπε να έχει δώσει λύση. Με τη χρηματοδότηση που κάνει στο Υπουργείο Δικαιοσύνης, γιατί άλλο ένα στοιχείο πολύ σημαντικό. Να ρωτήσω κάτι. Ναι, υπάρχει θεσμικό πλαίσιο για το χρόνο που πρέπει να απονέμεται η δικαιοσύνη? Υπάρχει κάποιο όριο, αν δεσμεύονται κάπως. Ναι, το Σύνταγμά μας βάζει κάποιο χρονικό όριο. Δεν υπάρχει αυτό? Θα σας πω και θα σας δώσω απάντηση ότι έχουμε καταδικαστεί πάρα πολλές φορές από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, γιατί η Ελλάδα έχει καταπατήσει... Άρα υπάρχει ένα όριο. Έχει καταπατήσει την Ευρωπαϊκή Σύμβαση Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, ΕΣΔΑ, όπου στο άρθρο 6 αναφέρει ότι είναι δικαίωμα του κάθε ανθρώπου να έχει μια δίκη, οπωσδήποτε δίκη, και σε εύλογο χρονικό διάστημα. Αυτό το εύλογο δεν είναι έτσι έχει καταδικαστεί λοιπόν η Ελλάδα, έχουν υπάρξει πάρα πολλές καταδίκες, επειδή δεν τηρεί αυτό.
αυτό το εύλογο χρονικό διάστημα. Λοιπόν, στοιχεία υπάρχουν, βλέπουμε οι άλλες χώρες πώς λειτουργούν. Αν θέλουν να λειτουργήσουν, κυρία Αγγίκα, έχουν μέτρα σύγκρισης, μπορούν να δουν ποιο είναι το εύλογο χρονικό διάστημα. Ανταυτού, λοιπόν, βλέπουμε αυτό. Χρηματοδότηση που ήθελα να σας συμπληρώσω πριν, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Στις άλλες χώρες της Ευρώπης, η χρηματοδότηση ανακάτοικο είναι στα 78 ευρώ και 9 λεπτά. Στην Ελλάδα, για τη δικαιοσύνη, όταν λέμε δικαιοσύνη, να ξεκαθαρίσουμε, αναφερόμαστε στο δικαστικό σύστημα της χώρας. Μάλιστα, καλά κάνετε λοιπόν, που το ξεκαθαρίζετε. Στο δικαστικό σύστημα της χώρας μας, λοιπόν, δαπανώνται ανακάτοικο 45 ευρώ 23 λεπτά, ενώ στον, όπως σας ανέφερα, στο ευρωπαϊκό μέσος όρος είναι 78 ευρώ και 9 λεπτά. Όλα αυτά, λοιπόν, συντελούν, κυρία Αγγίκα, να είμαστε εδώ και να διεκδικούμε τελικά να δούμε. Είναι τόσο εύκολο να φτάσει σε μια δίκη, είναι τόσο εύκολο, μιας και είναι δεδαλώδες το σύστημα των νόμων, που πραγματικά ο κάθε πολίτης ανησυχεί, είναι σε μια ανασφάλεια. Αν μου συμβεί κάτι ή αν εγώ κάνω κάτι που δεν το γνωρίζω με αυτή την πολυνομία που υπάρχει, πώς θα βρω το δίκιο μου? Και αν τελικά το βρω το δίκιο μου, πότε θα το βρω το δίκιο μου? Πότε θα το βρω, γιατί είναι και πολύ σημαντικός και ο χρόνος, όπως είπατε. Εσείς δηλαδή τώρα, έτσι θα ρωτήσω το εξής. Από αυτό που φαίνεται, δηλαδή μας λέτε, ότι η υποχρηματοδότηση και το ότι δεν έχει φροντίσει η Βουλή, ας πούμε, να φέρει τι, να στελεχώσει καλύτερα, τι ακριβώς είναι το πρόβλημα που μας παρουσιάζουν. Δεν θα μιλήσω για τα αίτια τα πραγματικά, τουλάχιστον αυτά όσοι πώς μας τα παρουσιάζουν. Τα στοιχεία είναι πρακτικά και λένε ότι δεν έχουμε το προσωπικό, έχουμε δικαστές. Έχουμε πολλούς δικαστές. Έχουμε πολλούς. Αυτούς που χρειαζόμαστε προκειμένου να εκτελέσουν το λειτουργήμά τους. Όμως οι δικαστές αυτοί δεν έχουν το προσωπικό που τους στηρίζει, δηλαδή το διοικητικό προσωπικό, το οποίο θα κάνει όλη τη δουλειά. Άρα, για να μπορέσουν καλά, να προχωρήσουν οι δικαστές στο έργο τους. Μας λείπουν, λοιπόν, διοικητικοί υπάλληλοι. Μας λείπουν εισαγγελείς, όπου και των εισαγγελέων το έργο είναι πάρα πολύ σημαντικό, τεράστιο λειτουργήμα. Απ' την άλλη, δεν έχει προχωρήσει, κυρία Αγγίκα, ενώ είμαστε εν έτη 2023, στο τεχνολογικό μας κομμάτι. Δηλαδή, ψηφιακά να γίνονται πολλά πράγματα. Μιλάμε για τόνους χαρτιού, τεράστια γραφειοκρατία που υπάρχει μέσα στα δικαστήριά μας, όπου αυτό μπορούμε να αντιληφθούμε πόσο επιβαρύνει όλη αυτή τη διαδικασία. Επομένως, όταν δεν έχει... Δεν ξέρω, κυρία Τσιμπογιάννη, αν αυτό πάλι το χρησιμοποιήσουν, ακόμα και αν γίνουν ψηφιακά, υπέρ του πολίτη ή κατά του πολίτη. Γιατί βλέπουμε μία έτσι γρηγοράδα της δικαιοσύνης όταν είναι να τιμωρήσει τελικά. Και βλέπουμε μια κολλησιεργία, ό,τι και αν έχει ψηφοποιηθεί μέχρι σήμερα, από την πλευρά του να υπηρετήσουν το πολίτη και να προσφέρουν αυτό που χρειάζεται, είναι πάρα πολύ αργή. Και άλλες υπηρεσίες, δεν μιλάμε τώρα μόνο γιατί. Γι' αυτό λέω, δεν ξέρω αν είναι αυτό το θέμα τελικά. Όχι, θα δώσει μια άλλη αίωθηση. Τώρα εσείς βέβαια λέτε και κάτι άλλο, γιατί θα πούμε βέβαια ότι υπάρχει δικαιοσύνη δύο ταχυτήτων. Δεν είναι το θέμα. Ή και πολλαπλών, θα έλεγα εγώ. Ναι, έχει δικαιοσύνη, το δικαστικό σύστημα το βλέπουμε να λειτουργεί αλλιώς. Δεν γίνεται, και να σας φέρω ένα παράδειγμα φρέσκο, πρόσφατο, το οποίο αφορά όλους τους Έλληνες πολίτες. Δεν μπορεί ο Άριος Πάγος, ο οποίος φαίνεται από τα στοιχεία να βγάζει αποφάσεις μέχρι και 3 χρόνια από όταν έρχεται ή εισέρχεται η υπόθεση σε κοινούς, στην αρμοδιότητά τους. Και όταν ήρθε η υπόθεση για το τι θα γίνει με τους servicers και με τους funds σε σχέση με τα δάνεια, είδαμε εκεί, λοιπόν, όλοι οι πολίτες ότι μέσα σε 20 μέρες, κυρία Αγγίκα και αγαπητοί τηλεθεατές, βγάλαν απόφαση υπέρ των τραπεζών. Άρα είναι και επιλεκτική. Και κατά του Έλληνα πολίτη. Για να μας πάρουν τα σπίτια μας, κυρία Αγγίκα. Αυτό κι αν είναι ταχύτητα της δικαιοσύνης που πραγματικά εντυπωσίασε όλους. Πόσο Άριος Πάγος έβγαλε τόσο βρήκα. Άρα εφελούνται κάποιοι από αυτή την... Κατά το δοκούν, όπως πάντα. Σε όλα λειτουργεί το κατά το δοκούν. Και συνήθως αυτό το κατά το δοκούν που αναφέρω, κυρία Αγγίκα, δεν είναι υπέρ των πολιτών. Αυτό αφορά ομάδες. Σωστά. Δικές τους ομάδες, δικούς τους ανθρώπους, οι οποίοι, ναι, βλέπουμε να ευνοούνται. Δηλαδή, όταν θα εισέλθει μια απόφαση, μια διαταγή πληρωμής μιας τράπεζας, σας πληροφορώ ότι πολύ γρήγορα ο Ειρηνοδίκης θα βγάλει απόφαση υπέρ του πολίτη να φύγει η διαταγή πληρωμής άμεσα. Σημαίνει, βεβαίως.
Οπότε ναι, βεβαίως, έχουμε τεράστιο πρόβλημα με το δικαστικό σύστημα, το οποίο ο πολίτης ουσιαστικά το νιώθει εχθρικό απέναντί του. Μα είναι τιμωρητικό. Εχθρικό απέναντί του. Ενώ το δικαστικό σύστημα μιας χώρας, το εθνικό δικαστικό σύστημα μιας χώρας, αν μη τι άλλο, είναι η δικαστική προστασία ακριβώς του πολίτη. Ακριβώς. Και εμείς βλέπουμε όλα αυτά τα χρόνια, το αποτέλεσμα βεβαίως, μιλάμε και του αποτελέσματος που έχουμε αυξηθεί και σε εγκληματικότητα και στα πάντα. Έτσι δεν είναι. Αναβολές πολλές. Σίγουρα δεν πάει καλά. Αναβολές πολλές. Κοιτάξτε, με αυτή την πολυνομία. Ένας παράγοντας δηλαδή είναι και η πολυνομία. Ένα τόσο δεδαλώδες σύστημα νόμων, καταλαβαίνετε ότι αφήνει πολλά περιθώρια για ενστάσεις, για έφεση. Οπότε αυτό δίνει όγκο πολύ ίσως και στα δικαστήρια. Αποφάσεις. Σίγουρα. Mm-hmm. Αυτό λοιπόν δίνει μεγάλο όγκο στα δικαστήριά μας. Οπότε, εάν δεν το έχουμε στηρίξει το δικαστικό μας σύστημα με ένα τέτοιο όγκο εργασιών, με ενστάσεις, εφέσεις, υποθέσεις που πηγαίνουν μέχρι να τελεσυδικήσουν, ναι, βέβαια, υπάρχει πρόβλημα. Και αυτό και εισπράττουμε σήμερα εμείς οι Έλληνες πολίτες. Και κουμπώνουν και οι αριθμοί. Μάλιστα. Υπάρχουν οικονομικές επιπτώσεις αυτό. Οικονομικές επιπτώσεις. Υπάρχουν και στον πολίτη, τον Έλληνα πολίτη ή τον φιλέλληνα πολίτη που θα καταλήξει να είναι μπροστά σε μία έδρα, γιατί πρέπει να έχει δικηγόρο, γιατί δεν θα τελειώσει η υπόθεσή του γρήγορα, θα πρέπει να το χρηματοδοτήσει, να πάει στο πρώτο δικαστήριο, αν δεν να κάνει έφεση, να προχωρήσει, αν δεν θα πάει και μετά και στον Άριο Πάγο και άλλα χρήματα. Και ξέρετε, πολλοί φτάνουν και μέχρι, πολύ λιγότεροι, φτάνουν και μέχρι το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων προκειμένου να βρουν πολύ το δίκαιο τους. Γιατί... Οπότε αυτό σημαίνει χρόνο, ψυχοφθόρο χρόνο για τον σωστά κάθε πολίτη, κόστος για όλες αυτές τις διαδικασίες και τα δικαστήρια που μεσολαβούν, έχει βεβαίως μεγάλο οικονομικό αντίκτυπο. Από εκεί και πέρα και για το ίδιο το κράτος. Το ξέρετε ότι πολλοί επενδυτές αποφεύγουν να έρθουν να επενδύσουν στη χώρα μας, λόγω του ότι και η Παγκόσμια Τράπεζα έχει βγάλει μια οδηγία ότι στην Ελλάδα οι υποθέσεις καθυστερούν πάρα πολύ, γιατί ένας άνθρωπος που θα κάνει μια επένδυση είναι στο στόχαστρο να αντιμετωπίσει ενστάσεις mm-hmm από πολίτες εκεί που θα κάνει την επένδυσή του. Το να αντιμετωπίσει ενστάσεις συνηθίζεται. Mm-hmm. Λοιπόν, όταν λοιπόν έχει να αντιμετωπίσει ενστάσεις και αυτό το πάει αρκετό καιρό πίσω, αντιλαμβάνεστε ότι δεν θα μπει σε αυτή τη διαδικασία. Δεν θα επενδύσει στην Ελλάδα. Ναι, βεβαίως υπάρχει και οικονομικός αντίκτυπος και στη χώρα και στον πολίτη. Μάλιστα, κυρία Τσιμπογιάννη. Και βεβαίως έχουμε και το οξύμορο το ότι η ανώτατη δικαστική λειτουργία είναι όλοι διορισμένη, κυρία Τσιμπογιάννη. Αυτό είναι φοβερό. Έχει κάνει εντύπωση και στην ομάδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία είναι κατά της διαφθοράς. Εργάζεται δηλαδή κατά της διαφθοράς και μάλιστα έχουν κάνει και έρευνα όπου απαντήσαν οι πολίτες και εκεί ναι βεβαίως λένε ότι τους προβληματίζει όλους να διορίζεται η ανώτατη δικαστική αρχή σε όλα τα ανώτατα δικαστήρια της χώρας να διορίζονται από το εκάστοτε Υπουργικό Συμβούλιο. Βέβαια το αναφέρει το Σύνταγμά μας. Και αυτή η ομάδα της Ευρώπης η οποία ασχολείται με τη διαφθορά έχει προτείνει επανειλημμένα στη χώρα μας, κυρία Γκίκα, να κάνει μια συνταγματική τροποποίηση, όπως τους βλέπουμε να κάνουν. Αναθεωρήσεις του συντάγματος. Αναθεωρήσεις που έχουν κάνει αρκετές. Πάρα πολλές φορές, ναι. Λοιπόν, γι' αυτό το συγκεκριμένο δεν κάνουν, κυρία Γκίκα. Και ναι, ο πολίτης το βλέπει με προβληματισμό ότι υπάρχει επέμβαση της νομοθετικής εξουσίας ή και πολιτικών, ή πιέσεις. Το είδαμε στη και αυτό, δικαστική βεβαίως εξουσία. Ναι, είναι οξύμορο, έχει πάρει θέση όργανο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μπορεί να αλλάξει αυτό, αλλά δεν αλλάζει με όλους αυτούς, κυρία Γκίκα, που έχουμε εδώ, κατσικωμένους θα πω, λαϊκά και απλά, μα στην πλάτη μας εδώ και πάρα αλλάξει πολλά χρόνια. Μα δεν συμφέρει όλους αυτούς. Οπότε, κυρία Τσιμπογιάννη, επειδή και ο χρόνος περνάει, τι μπορείτε να κάνετε εσείς σε όλο αυτό το πράγμα που μας λέτε? Ποια είναι κυρία η θέση, Γκίκα, τι σκέφτεστε? Μιλέτε εσείς, γιατί ναι, είμαστε ναι, ναι όλοι. Ως εκπρόσωπος του πολιτικού φορέα, ναι, καλά είπατε. Σαν διόρθωση, σαν παρατήρηση, κυρίως απευθυνόμενοι όχι σε εσάς, γνωρίζω για εσάς, αλλά και στους πολίτες, είμαστε όλοι. Έτσι. Και βαλόμαστε όλοι. Πραγματικά νιώθουμε όλοι το άδικο. Κάποιοι, μπορώ να πω με τα λύπης μου, ότι έχουν αρχίσει και συνηθίζουν το άδικο. Mm. Λοιπόν, αυτή η κατάσταση, επειδή είναι μακροχρόνια, θα πω λοιπόν ότι όλοι εμείς
Θα πρέπει να θέλουμε να τα αλλάξουμε, κυρία Αγγίκα. Εάν θέλουμε πραγματικά να το αλλάξουμε, ναι, υπάρχει λύση και είμαι εδώ για να σας την πω. Εκπροσωπώντας το μοναδικό πολιτικό φορέα, την Ελλήνων Συνέλευσης, που ναι, έχει τον τρόπο να το αλλάξει. Γιατί όπως αναφέραμε τα προβλήματα κατά τη διάρκεια της εκπομπής μας, εντοπίσαμε ότι υπάρχουν πρακτικά προβλήματα. Τα οποία επικαλούνται εκείνοι, γιατί αυτό πάντα βάζαν μπροστά, ότι δεν έχουν χρήματα. Χρήματα, βέβαια. Δεν έχουν χρήματα να στηρίξουν το δικαστικό μας σύστημα. Έτσι. Λοιπόν, επειδή χρήματα έχουμε και είναι όλων των πολιτών, απλά εκείνοι μας τα κρύβανε και η Ελλήνων Συνέλευση αυτά τα χρήματα θα τα κάνει χρήση. Μιλάμε για ένα πλούτο που πραγματικά μπορούμε να επενδύσουμε και στην τεχνολογία, και στους δικαστές μας, και στην πρόσληψη όσων διοικητικών υπαλλήλων χρειαστούν, και στην εκπαίδευση και στα σεμινάρια των δικαστών μας, κυρία Αγγίκα, γιατί το έγκλημα αλλάζει. Οι εποχές αλλάζουν. Δεν είναι όλα ίδια. Συνεχώς οι άνθρωποι αυτοί θα πρέπει να εξελίσσονται και να μπαίνουν σε διαδικασία της νέας εποχής. Θα τα χρηματοδοτήσουμε όλα αυτά. Γιατί μπορούμε. Γιατί έχουμε τα χρήματα να το κάνουμε. Εκτός όμως από αυτά, ας πούμε, το πρακτικό κομμάτι που όντως... Από εκεί ξεκίνησα. Που υπάρχει, ναι. Από εκεί ξεκίνησα, ναι. Ναι. Τι νομίζετε ότι θα φέρει όμως την πραγματική διαφορά? Είναι μόνο το οικονομικό που μας λείπει? Το οικονομικό σας ξεκίνησα από την αρχή, αφορά το πρακτικό κομμάτι. Οπωσδήποτε όλα αυτά θα μπορούσαν να συμβούν αν υπήρχε πολιτική βούληση. Από όλους αυτούς, ανεξαρτήτως χρώματος, πολιτική βούληση, κυρία Αγγίκα, δεν υπήρχε. Η Ελλήνων Συνέλευση, ναι, έχει την πολιτική βούληση, ναι, θέλει να κάνει τεράστιες τομές μεταρρυθμίσεις, όχι μόνο στο δικαστικό σύστημα της χώρας. Παντού θα υπάρξουν αυτές οι μεταρρυθμίσεις. Σήμερα μιλάμε για το δικαστικό σύστημα της χώρας. Έχει τον τρόπο, τον πλούτο, όμως έχει και τα 33 πρωτόκολλα, κυρία Αγγίκα, τα οποία πού θα μας προστατεύσουν και πού θα είναι τα πού θα εφαρμοστούν και νόμους. Με ποιο τρόπο. Στους νόμους μας. Μάλιστα. Δηλαδή, όλη αυτή η πολυνομία που υπάρχει, όλο αυτό το δεδαλώδες νομικό σύστημα που τελικά δεν είναι υπέρ του πολίτη, όλο αυτό λοιπόν θα περνάνε οι νόμοι, κάθε νόμος που θα βγαίνει, κυρία Αγγίκα, για να γίνω κατανοητή, κάθε νόμος που θα βγαίνει θα περνάει από αυτά τα φίλτρα των 33 πρωτοκόλων, αξιών, αρχών, νόμων, είναι ορισμένα, είναι στην ιδρυτική μας διακήρυξη, είναι παντού, τα οποία ουσιαστικά θα βάζουν stop, φρένο, σε οτιδήποτε είναι εναντίον του πολίτη. Είτε δηλαδή αυτός, να σας φέρω ένα παράδειγμα, αν ένας νόμος δεν έχει μέσα του την ελευθερία, δεν προσφέρει ελευθερία να μπορούν να λειτουργούν όλοι, όπως λέμε, όπως λέει και το Σύνταγμά μας, ίδια απέναντι στον νόμο. Δεν έχει ισότητα, δεν έχει ελευθερία. Δεν έχει να έχει πετάξει το ιδίον όφελος. Να μην υπάρχει πουθενά ιδίον όφελος. Αυτά λοιπόν κατοχυρώνουν τον κάθε νόμο που θα βγαίνει. Οπότε ναι, θα στηριχθεί όλο αυτό, είναι ήδη σχεδιασμένο και βέβαια, κυρία Αγγίκα, θα προχωρήσουμε και σε ελέγχους και στο κράτος τι έκανε και θα αποδοθούν τάχιστα ευθύνες, αλλά και στους δικαστές που υπηρέτησαν το δικαστικό σύστημα, εάν πήραν αποφάσεις, κυρία Αγγίκα, οι οποίες βλάψαν τη χώρα, βλάψαν τους πολίτες, θα υποστούν και εκείνοι βάσει ενός τεράστιου ελέγχου, θα έχουμε και εκεί γρήγορα και τάχιστα, με πολυμελή τμήματα, ομάδες ανθρώπων, οι οποίοι θα τρέξουν αυτή τη διαδικασία. Αυτό έχει σχεδιαστεί, είναι κλειδωμένο, θα συμβεί από την επόμενη μέρα της διακυβέρνησης της Ελλήνων Συνέλευσης. Μάλιστα, κυρία Τσιμπογιάννη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για σήμερα στην ανάλυση αυτή που μας κάνατε, γιατί η δικαιοσύνη είναι η ραχοκοκαλιά για την πολιτεία μας. Δεν μπορούμε χωρίς δικαιοσύνη, την πραγματική δικαιοσύνη και ο δικαστής να πάρει την πραγματική του θέση. Έτσι είναι, κυρία Αγγίκα. Γιατί τελικά η τυφλή δικαιοσύνη έχει πολύ ανοιχτά μάτια στις μέρες μας, κυρία Τσιμπογιάννη, για να κάνει τις διακρίσεις της. Και το πλέον νομίζω ότι το έχουμε συνειδητοποιήσει όλοι μας. Και θα πάψει, αρκεί να το θέλουμε. Ακριβώς, είναι επιλογή μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια στον αγώνα σας. Με αυτό λοιπόν θα συνεχίσουμε εμείς παρακάτω, γιατί και το επόμενο θέμα μας είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Για να δούμε λοιπόν και ποιο είναι αυτό το προϊόν το οποίο αυξάνει την παραγωγή του αλματοδός με όλες τις κυβερνήσεις που παίρνουν σκυτάλι. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Στέριο Τζίτζιο, υποψήφιο βουλευτή με τον πολιτικό φορέα Ελλήνων Συνέλευση στο νομό Σερών. Θα τον καλωσορίσουμε. Κύριε Τζίτζιο, καλησπέρα σας. Είναι κάποιο τεχνικό προβληματάκι έχουμε προφανώς, θα επανέλθει. Είμαστε σε αγωνία λοιπόν να δούμε ποιο είναι αυτό που το πετύχαμε τελικά οι κυβερνήσεις και
αύξησαν την παραγωγή του και μάλιστα όλα αυτά τα χρόνια. Εμείς θα αρχίσουμε με φετηρία το 1975 και θα δούμε όλα τα χρόνια της μεταπολίτευσης και μετά όλα αυτά τα κόμματα, τελικά πώς το κατάφεραν να αυξήσουν αυτό το προϊόν. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Τζίτζιο. Και θα είμαστε αμέσως λοιπόν κοντά σας. Ζωντανή εκπομπή, έχει και τα τεχνικά της προβλήματα. Καλησπέρα σας, το καταφέραμε κύριε Τζίτζιο. Καλησπέρα κύριε Αγγίκα, καλησπέρα σε όλους τους ελεύθερους Έλληνες. Ελεύθεροι Έλληνες, για να δούμε κύριε Τζίτζιο, γιατί σήμερα θα δούμε και πώς μας υποδουλώνουν χωρίς να το πάρουμε χαμπάρι, Και να νομίζουμε ότι περνάμε και καλά κάποια χρόνια. Λοιπόν, θα τα δούμε. Κύριε Τζίτζιο, για να μην κρατάμε και σε αγωνία να δούμε ποιο είναι το μοναδικό προϊόν που αυξάνεται στη χώρα μας και μάλιστα διαχρονικά, να μιλήσουμε λοιπόν καθαρά και να δούμε γιατί μιλάμε. Μιλάμε για το δημόσιο χρέος, έτσι δεν είναι κύριε Τζίτζιο? Έτσι ακριβώς. Πάρα πολύ ωραία. Και σήμερα θα μας αποδείξετε... Το χρέος της κεντρικής διοίκησης, έτσι ορίζεται. Μάλιστα. Και όταν λέμε κεντρική διοίκηση? Είναι το σύνολο των ΟΤΑ μαζί με την Γενική Κυβέρνηση. Μάλιστα. Οπότε είναι το σύνολο και της τοπικής αυτοδιοίκησης, περιφερειών και της Γενικής Κυβέρνησης, της κυβέρνησης, εκάστοτε κυβέρνησης. Μάλιστα, κύριε Τζίτζιο. Και από ό,τι αντιλαμβάνομαι, έχετε να μας δείξετε πολλά στοιχεία για να το δούμε στην πορεία των χρόνων, έτσι δεν είναι? Έτσι, ναι. Γιατί βρισκόμαστε και σε μια ανεπίσημα ακόμη, βέβαια, προεκλογική περίοδο, όπου θα βγουν πάλι όλοι, έχουν ήδη ξεκινήσει κάποιοι. Βέβαια, παρατηρούμε τα τελευταία χρόνια ότι δεν τολμούν να κάνουν πολύ ανοιχτές συγκεντρώσεις, πάνε όλο και με περισσότερη προφύλαξη, με μπράβους και τα λοιπά, γιατί ο κόσμος έχει αγανακτήσει. Δεν είναι όπως παλαιότερα με ανοιχτές ομιλίες, ναι, και κλεισμένο των θυρών τις πιο πολλές φορές ή σε ασφαλές περιβάλλον. Θα βγουν να μας πούν για άλλη μια φορά, να μας υποσχεθούν, έχουμε χορτάσει να πούμε για ανάπτυξη, αύξηση παραγωγής, νέες θέσεις εργασίας και καλοπληρωμένες, είχε πει ο κ. Μητσοτάκης το 19, θέσεις εργασίας και πολλές μάλιστα, και άλλα τέτοια έβηχα πράγματα τα οποία θα προσπαθήσουν για άλλη μια φορά να αποπροσανατολίσουν τον Έλληνα για να του υφαρπάξουν ό,τι πολυτιμότερο έχει όσον αφορά το παρόν του. Mm-hmm. Που το παρόν του καθενός και οι αποφάσεις του στο παρόν καθορίζουν και το μέλλον, όχι μόνο το δικό μας, αλλά και των επόμενων γενεών. Αυτό είναι η εντολή, δηλαδή η ψήφος του. Εάν δούμε, ορμόμενος από αυτή την ανάπτυξη που καλούνται όλοι να μας αναφέρουν συνεχώς, έκανα μία έρευνα, ναι, για να δούμε πώς προκύπτει αυτό το δημόσιο χρέος που λένε, το χρέος της κεντρικής διοίκησης, και έχει μεγάλη σημασία να το αποτυπώνουμε ακριβώς έτσι, το χρέος της κεντρικής διοίκησης, γιατί αποδεικνύεται ότι το χρέος αυτό προκύπτει από την μη ορθή διοίκηση της χώρας. Μάλιστα. Και θα το δούμε ανά περιόδους. Πολύ ωραία λοιπόν. Ας ξεκινήσουμε. Ναι. Έχω στείλει και ένα γράφημα, δεν ξέρω αν μπορούμε να το δείξουμε. Θα μας βοηθήσει εδώ λίγο το control. Mm-hmm. Το γράφημα του δημοσίου χρέους λέτε? Σωστά. Σωστά αυτό. Το χρέος λοιπόν το δημόσιο ξεκινάει από το 1975, mm-hmm, με την κυβέρνηση Κωνσταντίνου Καραμαλή, αυτόν τον που αποκαλούν εθνάρχη. 1975 λοιπόν ξεκινάμε με 0% δημόσιο χρέος. Μεγάλο ρυθμό ανάπτυξης, από ένα καθεστώς το οποίο ποτέ δεν είπε που βρήκε τα χρήματα και αναμόρφωσε, διαμόρφωσε θα έλεγα όλη την Ελλάδα, φτιάχνοντας πάρα πολλά δημόσια έργα, αλλά ποτέ δεν μας είπε που βρήκε τα χρήματα. Για τη δικτατορία λέτε πριν. Για τη δικτατορία πριν λέτε. Ναι, για το καθεστώς της Χούντας, ναι. Ναι. Που σε καμία περίπτωση δεν συντάσσουμε με το καθεστώς της Χούντας, όμως έχει κάνει πολλά έργα
για τα οποία όμως ποτέ δεν είπε πού βρήκε τα χρήματα. Μάλιστα. Ξεκινάμε λοιπόν, η ουσία της συζήτησης είναι ότι ξεκινάμε με μηδέν. Ναι. Μέσα στα 4 χρόνια της διακυβέρνησης του Κωνσταντίνου Καραμαλή έχουμε μία αύξηση του δημοσίου χρέους κατά περίπου 500 εκατομμύρια ευρώ σημερινά χρήματα. Mm. 1980-81 έχουμε την κυβέρνηση Ράλι, πάλι Νέα Δημοκρατία, αυξάνουμε 1,2 δις. Φτάνουμε 1,7 δηλαδή. Μάλιστα. Τώρα βάζουμε συν, θα μας προσθέτετε συσσωρευτικά, έτσι. Συσσωρευτικά, ναι. Ναι. Αναφέρω τις αυξήσεις, με συγχωρείτε, στο διάγραμμα φαίνεται και πού βρισκόμαστε ανά το σύνολο. Περίοδο διακυβέρνησης. Μάλιστα. Ναι. Φτάνουμε τα βλέπουμε στην οθόνη μας. Στην χρυσή επταετία, όπως την αποκαλούν όλοι, όπου πάρα πολλοί συνέλληνές μας ομολογούν ότι φάγαμε ψωμί με τον Ανδρέα. Αυτή η φράση, μάλιστα, εγώ μεγάλωσα με αυτή τη φράση να την ακούω. 1982 λοιπόν, 1989, έχουμε την κυβέρνηση της κυβερνήσης Ανδρέα Παπανδρέου, ΠΑΣΟΚ. Φύγαμε από 2 κυβερνήσεις Νέας Δημοκρατίας, περάσαμε σε 1 κυβέρνηση ΠΑΣΟΚ. Στην αλλαγή. Στην αλλαγή, ναι, όπου τρώγανε λέει με χρυσά κουτάλια. Προσέξτε όμως, το χρέος της χώρας αυξάνεται κατά 28,2 δισεκατομμύρια. Εάν θέλουμε, έχει μεγάλη σημασία να το δούμε και ως ποσοστό, η πρώτη αύξηση μετά το 1979 στην κυβέρνηση Ράλι είναι, ναι, μια αύξηση 140%. Μάλιστα. Από το 0,5 στο 1,2, 140%. Προσέξτε όμως, στην κυβέρνηση, στις κυβερνήσεις ΠΑΣΟΚ του Ανδρέα Παπανδρέου 82-89, το ποσοστό της αύξησης είναι συν 1.694,11%. Τι είπατε τώρα. Εδώ πέρα εξφεντονίστηκε, θα λέγαμε. Εξφεντονίστηκε το χρέος. Εμείς πώς δεν πήραμε χαβάρι, κύριε Τζίτζιο, και νόμιζε ο κόσμος ότι... Και το λέει ακόμα, δηλαδή, ακόμα νομίζει, δεν είναι θέμα. Ότι πραγματικά υπήρχε χρήμα τότε και κινιότανε. Γιατί πολύ απλά δανειζόταν ο Ανδρέας Παπανδρέου, στο όνομα του Έλληνα πολίτη, και μας έδινε δανεικά λεφτά, αυξάνοντας 3 φορές τους μισθούς των δημοσίων υπαλλήλων. Mm. Δεν έχω τίποτα με τους δημοσίους υπαλλήλους. Αυξάνοντας 3 φορές τους μισθούς των δημοσίων υπαλλήλων και δημιουργώντας μία ρευστότητα στην αγορά, η οποία όμως φαινομενικά ήταν υπαρκτή. Mm. Γιατί ουσιαστικά ήταν δάνεια. Δάνεια. Και έτσι εξφεντονίστηκε το χρέος της χώρας από 1,7 δις στα 28,2 δισεκατομμύρια ευρώ επιπλέον. Μάλιστα. Ακολουθεί το 1990 η Οικουμενική Κυβέρνηση, Τζανετάκη Ζολώτα, πάλι δεξιά με αριστερά αυτή τη φορά, έτσι για να τα λέμε ποιοι ακριβώς είναι μέσα στα πράγματα της χώρας, έχουμε μία αύξηση συν 8,3 δισεκατομμύρια ευρώ, δηλαδή περίπου 27%. 1991-1993 επανέρχεται η Νέα Δημοκρατία, Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, ο πατέρας του Κυριάκου Μητσοτάκη, αυξάνει το χρέος συν 35 δισεκατομμύρια ευρώ μέσα σε 2,5, σχεδόν 3 χρόνια. Αρχίζει και παίρνει φόρα. Σωστά. Σε ποσοστό, το ίδιο αυξημένο χρέος το αυξάνει 78,6%. Μια τεράστια αύξηση. Βέβαια, την αύξηση που έκανε ο Ανδρέας Παπανδρέου δεν μπορεί να την ακουμπήσει κανένας. Είναι μακράν πάρα πολύ μεγάλη. Επανέρχεται το ΠΑΣΟΚ με τον Ανδρέα Παπανδρέου 1994-1996. Βλέπουμε ότι παίζει η Νέα Δημοκρατία με το ΠΑΣΟΚ συνέχεια στην κυβέρνηση της χώρας. Άρα η διοίκηση της χώρας γίνεται ως επιτοπλίστων μέχρι τώρα από την Νέα Δημοκρατία και από το ΠΑΣΟΚ. Σωστά. Αυξάνει ο Ανδρέας Παπανδρέου άλλα 27 δισεκατομμύρια ευρώ το χρέος της κεντρικής διοίκησης, περίπου 39%. Περνάμε στις κυβερνήσεις του ΠΑΣΟΚ με τον Σιμίτη. Μάλιστα. 1997 λοιπόν, έτσι. Εκεί καταλαβαίνουμε τι γίνεται, έτσι. Το βλέπουμε. 2003, θυμόμαστε όλοι με το χρηματιστήριο,
κατασπατάληση των ασφαλιστικών ταμείων. Είχε γίνει, ας μου επιτραπεί η έκφραση, πάρτι τότε με τα χρήματα των Ελλήνων πολιτών. Αυξάνει το χρέος συν 70,5 δισεκατομμύρια ευρώ ως χρήματα. Είναι η δεύτερη μεγαλύτερη αύξηση του χρέους, όχι ποσοστιαία, αλλά ως χρήματα. Ως χρήματα. Η δεύτερη μεγαλύτερη αύξηση αυτή και σε ποσοστό 73,2%, ήδη όμως το χρέος έχει ανέβει πάρα πολύ. Περνάμε μετά 2004-2009. Στην κυβέρνηση έρχεται πάλι η Νέα Δημοκρατία στα πράγματα, ναι, με τον αγαπημένο των περισσότερων δεξιών, οι οποίοι τον χαρακτήρισαν, είναι ο Κώστας Καραμαλής, ο νεότερος, ναι, ο ξάδελφος του νυν Υπουργού Μεταφορών. Καθόλου οικογενειοκρατία στην Ελλάδα. Καθόλου. Είναι αυτός ο οποίος δήθεν ήταν πολύ πατριώτης και κόντεψε, είχε σχέδιο δολοφονίας του η ΚΑΓΚΕΜΠΕ και η CIA και πάρα πολλά τέτοια. Το θυμόμαστε, κύριε Τζίτζιο. Είναι πρόσφατα ακόμα. Για να μπορούμε να κοιμόμαστε εύκολα το βράδυ, τον κρατάνε και για ένα χαρτί έτσι, ίσως λίγο το οποίο δεν έχει λερωθεί όμως. Κοιτάξτε εδώ τι ακριβώς έχει κάνει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας Κώστα Καραμαλή. Αυξάνει, βλέπετε στο γράφημα, εκτοξεύεται την περίοδο 2004-2009, προσθέτει 130 περίπου δισεκατομμύρια στο δημόσιο χρέος, δηλαδή η διοίκηση, η κεντρική διοίκηση με τη Νέα Δημοκρατία του Κώστα Καραμαλή απέτυχε παταγωδώς, όπως έχουν πετύχει όλοι μέχρι τώρα. Όλοι μέχρι τώρα. 2011 έχουμε κυβέρνηση Πασόκ πάλι, Γεώργιος Παπανδρέου, ο γιος του Ανδρέα Παπανδρέου, αυξάνει το χρέος 25 δισεκατομμύρια ευρώ. Είναι κληρονομικό το χάρισμα. Είναι κληρονομικό το χάρισμα. Μπαίνουμε στα μνημόνια. Γιατί χρωστάμε. Εδώ θέλω να κάνουμε μία παύση, κύριε Αγγίκα, και να κάνω μία ερώτηση προς εσάς, γιατί στο πρόσωπο το δικό σας αυτή τη στιγμή βλέπω όλους τους Έλληνες πολίτες. Μέχρι τώρα ξεκινήσαμε με 0, το 75, και έχουμε φτάσει σε ένα ποσό, περίπου 326 δισεκατομμύρια ευρώ. Μπήκαμε στα μνημόνια λόγω χρέους. Το χρέος αυτό, αυτήν την απίστευτη παραγωγή χρέους, ποιος την προξένησε? Όλες αυτές οι κυβερνήσεις που με φέρατε μέχρι τώρα και έχουμε σταματήσει και όλες, δεν έχουμε ολοκληρώσει, κυρία Τζίτζιο. Είναι ξεκάθαρο. Και γιατί εμείς επιμένουμε. Το 10 δεν τους πετάξαμε έξω για να ψηφίσουμε κάτι διαφορετικό, κάτι το οποίο θα αποφασίζαμε εμείς ότι πρέπει να αλλάξουμε την ιστορία της Ελλάδος μέχρι τώρα και να μπούμε σε μία τροχιά ανάπτυξης, να σταματήσουμε δηλαδή να παράγουμε χρέος. Απαντώ, διότι μας παραπλανούν συνεχώς μέσα από πληρωμένα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Έχει αναφέρει ο κ. Πασχαλίδης, ψήφιός μου, τι χρωστάνε τα κανάλια σήμερα στην Ελλάδα, εφημερίδες κτλ. Οπότε, για να μπορεί να συντηρηθεί αυτό το κομματικό καθεστώς στην Ελλάδα, το οποίο όπως βλέπουμε αλλάζει τη σκητάλη συνεχώς, Νέα Δημοκρατία, Πασόκ, Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, μέχρι τώρα με μία περίοδο, μια οικουμενική, η οποία ήταν πάλι, Τζανετάκης πάλι τη Νέα Δημοκρατία προέρχεται, με την αριστερά του Ζωτώτα. Και η αριστερά μέσα, μια χαρά τα κατάφερε. Και η αριστερά μέσα. Το ΚΚΕ είναι πάντα εκεί για να σιγκοντάρει. Ποτέ δεν ακούσαμε προγραμματικές δηλώσεις του ΚΚΕ, γιατί προφανώς δεν θέλει να γίνει κυβέρνηση. Παίζει το ρόλο του μια χαρά του ρυθμιστή. Και φυσικά είναι και η μήτρα όλων των οικονομικών και επικοινωνιακών συμβούλων, τόσο της δεξιάς όσο και το ΠΑΣΟΚ, μέσα από την Κομμουνιστική Νεολαία Ελλάδος. Είχατε πει και λοιπόν για το κύριο Στουρνάρα από εκεί, ότι... Βέβαια, βέβαια. Κύριο Στουρνάρα, είναι μεγάλος καπιταλιστής, φιλελεύθερος, αλλά μέλος της Κομμουνιστικής Νεολαίας ήταν. γιατί από εκεί μέσα είναι τα σπάργανα, δηλαδή από εκεί δημιουργούνται όλοι αυτοί. 2011 λοιπόν, ήδη είμαστε σε μνημονιακή κατάσταση. Αρχίζουμε και ξεπουλάμε τα πάντα. Έχουμε την τρικοματική 2012-2014. Εδώ τώρα φτάσαμε σε ένα σημείο όπου εγώ σαν παιδί
γιατί έβλεπα στο χωριό μου εδώ στο Νέο Σούλη Σερών, έβλεπα μπλε και πράσινα καφενεία, έβλεπα κόσμο, ξαδέρφια να παίζουν μπουνιές προεκλογικά. Ξαφνικά αυτοί όλοι αγκαλιαστήκανε, Νέα Δημοκρατία Πασόκ και η αριστερά δημοκρατική λέει εδώ αριστερά, αλλά όλο αυτό εδώ είναι μέσα από την κομμουνιστική νεολαία, όλοι αυτοί από εκεί προέρχονται. Αυξάνουν αυτοί και οι τρεις μαζί, Σαμαράς, Βενιζέλος, Κουβέλης, 8,5 δισεκατομμύρια και θέτουν τις βάσεις με το μνημόνιο που υπογράφουν, ναι, για την διάλυση της χώρας εκβάθρων. Ακολουθεί η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, Αλέξης Τσίπρας ΣΥΡΙΖΑ. Το ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα υβρίδιο, δηλαδή μέχρι τώρα βλέπουμε Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ και λίγο η αριστερά παίζει, ναι, μέσα σας στις κυβερνήσεις. Ο ΣΥΡΙΖΑ τώρα είναι ένα υβρίδιο, μια κατασκευή μεταξύ ΚΚΕ και ΠΑΣΟΚ. Ναι. Όλο το βαθύ ΠΑΣΟΚ δηλαδή, το παλαιό ΠΑΣΟΚ είναι μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί επήλθε εκείνη, με συγχωρείτε, η διάλυση του ΠΑΣΟΚ, έγινε κοινάλ και τα λοιπά. Μήπως διαγράψουν τα χρέη, έγινε ελιά κάποια στιγμή. Το θυμόμαστε και αυτό, βέβαια. Έτσι, κάτι τρελά. Αλλάζουν ταμπέλες, ναι. Προσέξτε τώρα, χωρίς να το έχει καταλάβει κανένας, αυτή η κυβέρνηση έχει προσθέσει στο δημόσιο χρέος άλλα 25 δισεκατομμύρια ευρώ και έχουμε περάσει ήδη στις ιδιωτικοποιήσεις. Σωστά. Ήδη δηλαδή από το 2013 και μετά έχουμε περάσει στις ιδιωτικοποιήσεις. Που αυτές θα μειώνανε το χρέος. Ακριβώς, γι' αυτό δεν το κάναμε όλο αυτό. Ακριβώς. Δημιουργήθηκε τάφκι σίγμα τα ΙΠΕΔ. Δημιουργείται επί ΣΥΡΙΖΑ το υπερταμείο, η Ελληνική Εταιρεία Συμμετοχών και Περιουσίας, η ΕΣΥΠ, το υπερταμείο. Σωστά. Το οποίο αρχίζει τη διασπάθηση της δημόσιας περιουσίας, χαρίζοντάς την σε υποτύπου επενδυτές. Εγώ θα αναφέρω ένα παράδειγμα χθεσινό, ναι, για να καταλάβουμε τι ακριβώς το πάρτι που συμβαίνει στην Ελλάδα. Θα δώσω δύο δείγματα. Ένα δείγμα είναι το κτίριο της ελληνικής αστυνομίας που στεγάζεται εδώ, η αστυνομική διεύθυνση Σερών. Αυτό έγινε με δημόσιο χρήμα. Κοστολογικά το κτίριο πάνω από 5 εκατομμύρια ευρώ στοίχησε. Ναι. Χαρίστηκε στο ΤΑΙΠΕΔ. Το ΤΑΙΠΕΔ το χάρισε στη Eurobank και σήμερα πληρώνεται. Η αστυνομική διεύθυνση Σερών πληρώνει ενίκιο στη Eurobank. Μάλιστα. Ένα δεύτερο, το οποίο δεν έχει σαφές να κάνει ακριβώς με ιδιωτικοποιήσεις. Η ΣΕΚΑΠ πουλήθηκε, αν δεν κάνω λάθος, για περίπου 5 εκατομμύρια ευρώ. Τι είναι η ΣΕΚΑΠ, θυμίστε μας. Η ΣΕΚΑΠ ήταν τα τσιγάρα. Α, μάλιστα. Στην Ξάνθη, αν δεν κάνω λάθος. Όπου πουλήθηκε περίπου για 5 εκατομμύρια ευρώ σε αυτόν τον μεγάλο επενδυτή, τον Σαββίδη. Να μας ακούν τα αδέλφια μας, οι φίλαθλοι του ΠΑΟΚ. Όλοι αυτοί είναι πράκτορες οι οποίοι ήρθαν εδώ για να μπορέσουν να απομυζήσουν από τη δική μας πλάτη. Πρέπει να αντιληφθούμε ότι δρούν επί σχεδίου διασπάθησης του ελληνικού πλούτου και διαμελισμού της χώρας. Να μην μπορέσει ο Έλληνας να έχει γη να πατήσει. Πρόσφατα, πριν από μία εβδομάδα, πούλησε ο Ιβάν Σαββίδης της ΕΑΠ, της ΕΚΑΠ, με συγχωρείτε, σε κάποιους Ιάπωνες για περίπου 1,4 δις. Μάλιστα. Αυτή είναι η επένδυση. Λοιπόν, μάλιστα, για τον ίδιο φυσικά, όχι για εμάς. Βέβαια. 2019, λοιπόν, 2022, Νέα Δημοκρατία, Κυριάκος Μητσοτάκης, ο γιος του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, που ακόμα και η μητέρα του δεν πίστευε ποτέ ότι θα μπορούσε να γίνει πολιτικός, πόσο μάλλον πρωθυπουργός, αυξάνει το δημόσιο χρέος, το χρέος της κεντρικής διοίκησης, άλλα 41 δισεκατομμύρια ευρώ. Μάλιστα. Η κυβέρνηση των αρίστων, του Άδωνη Γεωργιάδη που μιλάει για ανάπτυξη, που τόσο πολύ θέλουν να μας πείσουν ότι δεν είναι τα πράγματα όπως τα βλέπουμε εμείς, ότι ο πληθωρισμός τρέχει με 4 και 4,5 και 6% ενώ όλα τα προϊόντα έχουν ανέβει από 45% μέχρι και 125%. Δηλαδή έχουμε πληθωρισμό περίοδου πολέμου αυτή τη στιγμή, χωρίς σωστά να έχει πέσει μια σφαίρα. Έχουμε φτάσει στο τραγικό να έχουμε μπει στο μνημόνιο με 326 περίπου δισεκατομμύρια ευρώ χρέος και σήμερα στο τέλος του 2022, τα επίσημα στοιχεία μέχρι το τέλος του 2022, να έχει ξεπεράσει τα 400 δισεκατομμύρια ευρώ
Αυτοί οι περισπούδαστοι του Harvard, του Yale και του London School of Economics. Κύριε Τζίτζιο, δείξατε ακριβώς είναι παταγώδης η αποτυχία των κυβερνώντων. Δείξαμε όλα αυτά τα χρόνια τι έχει συμβεί. Και το ερώτημα που μένει είναι ακριβώς τι προτείνετε εσύ, η Ελλήνου Συνέλευσης. Για να βγούμε από αυτό, γιατί βλέπουμε ότι είναι η πολιτική συγκεκριμένη. Άλλωστε υπάρχει το οικονομικό δόγμα, όπως είχατε πει πολύ σωστά, που είναι χρέωση ίσον χρήμα για τις τράπεζες, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Το θέμα είναι ότι μέχρι στιγμής όμως, εμείς μιλάμε για διοίκηση πολιτείας, κεντρική διοίκηση πολιτείας, και για πολίτες οι οποίοι στο όνομά τους βγαίνουν τα δάνεια. Σωστά. Ουδέποτε αναφέραμε στη συζήτηση μέχρι τώρα την τράπεζα. Θα πρέπει να το θέσουμε ολόκληρο για να αντιληφθούν όλοι οι πολίτες ακριβώς τι ήρθε να κάνει ο Αρτέμις Σόρας, και ενώ δεν το δέχθηκαν αυτοί οι οποίοι μας διοικούν τόσα χρόνια, γιατί θα πρέπει επιτέλους να επιλέξουμε με γνώση, γι' αυτό και γίνεται μια σειρά εκπομπών τόσο με τις ιδρυτικές διακηρύξεις, τόσο με τις προγραμματικές δηλώσεις, όσο τώρα με τα χρέη τα οποία έχουν δημιουργήσει, να μπορέσει να αντιληφθεί ο πολίτης τι ακριβώς συμβαίνει και πώς μας εμπέζουν. Εάν δούμε, μέσα σε 47 χρόνια διοίκησης αρίστων, μας διοίκησαν όλοι οι άριστοι, υποτίθεται οι καλύτεροι των καλύτερων, και κάθε φορά οδηγούμαστε να επιλέξουμε από τα πληρωμένα μέσα εξαπάτησης, από συγκεκριμένο, αν μου επιτρέπετε να επιλέξω την έκφραση, μπουφέ. Όλος ο μπουφές, όλα τα πιάτα αυτού του μπουφέ είναι δηλητηριασμένα, γιατί είτε η Νέα Δημοκρατία ψηφίσεις, είτε Πασόκ ψηφίσεις, είτε αριστερά ψηφίσεις, είτε κανένα από αυτά τα δίθεν πατριωτικά κόμματα που μπήκανε τώρα μέσα, γιατί και το Μέρα 25 αριστερό κόμμα είναι, ο Βελόπουλος άκρα δεξιά ήταν, να μην το ξεχάσουμε, στοιχεία της Χρυσής Αυγής και άκρο δεξιών, όπου εξαπάτησαν τους Έλληνες πατριώτες, είναι ήδη πάλι μέσα, και είναι κάποιοι από αυτούς είναι και Υπουργοί Υγείας στη σημερινή κυβέρνηση. Μας εξαπατούν, γιατί οι ίδιοι και οι ίδιοι πάντα διοικούν. Και μέσα σε 47 χρόνια κατάφεραν, εδώ έρχεται η τράπεζα, μόνο από αρχικό δανεισμό να μεταφέρουν κέρδη στις τράπεζες, χωρίς τα παράγωγα, άνω των 400 δισεκατομμυρίων. Τα παράγωγα είναι πολλαπλάσια, δεν το συζητώ. Σωστά, σωστά. Αλλά, άρα, από όλη αυτή την κεντρική διοίκηση της πολιτείας, ο μόνος κερδισμένος είναι αυτοί οι οποίοι διαχειρίζονται το χρέος, που είναι η τράπεζα, μαζί με αυτούς, αυτά τα πολιτικά, σε εισαγωγικά πολιτικά, με αυτά τα κομματικά ανδρίκελα, τα οποία ψηφίζουν τους νόμους για να μπορεί να αυξάνεται και να αναπτύσσεται σταθερά και ραγδαία το δημόσιο χρέος. Η Ελλήνων Συνέλευση. Η Ελλήνων Συνέλευση έρχεται σε μια πολιτεία όπου έχει διαλυθεί ο πρωτογενής τομέας και ο δευτερογενής τομέας. Έχει διαλυθεί η παιδεία, το βλέπουμε ξεκάθαρα, δεν το συζητώ καθόλου. Έχει διαλυθεί το εμπόριο. Έχει διαλυθεί όλος ο κοινωνικός ιστός, δεν έχουμε διαπροσωπικές σχέσεις. Αυτό το βλέπουμε ξεκάθαρα. Ο Έλληνας έγινε μουντός, σκυθροπός, έχει φύγει το χαμόγελο. Σπάνια θα δεις ανθρώπους χαμογελαστούς, και πολύ συχνά θα δεις έχει ανθρώπους πέσει να το ηθικό. Έχει στα πεζοδρόμια. Έτσι ακριβώς. Αυτός είναι και ο στόχος. Χάρισαν στο όνομα ενός επονίδιστου χρέους, που το δημιούργησαν οι ίδιοι, χάρισαν την κυριαρχία της χώρας. Αυτή για την οποία οι πρόγονοι μας πολέμησαν. Και διδάξαμε εμείς σε όλο τον κόσμο τι σημαίνει να πολεμάς για ιδεώδη, για αξίες, για αρχές, για να υπερασπιστείς την πατρίδα, δηλαδή τη γη των πατέρων μου. Αυτή τη χάρισαν εν ονόματι ενός χρέους που το δημιούργησαν αυτοί οι ίδιοι. Και βγήκε ο Πάγκαλος και μας είπε ότι μαζί τα φάγαμε, γιατί μαζί το δημιουργήσαμε, όχι εμείς δεν διοικήσαμε. Ακριβώς. Εκδίωξαν τουλάχιστον 530.000 Έλληνες, σύμφωνα με εργασία από το Διανέωσης, που έχει να κάνει μόνο με αεροπορικά εισιτήρια. Δηλαδή, μόνο μέσω αεροδρομίων. Είναι πάνω από 1 εκατομμύριο, δεν το συζητώ. Βέβαια. Και το 72% αυτών είναι στις ηλικίες 18-29. Από αυτό το 18-29, το 68% είναι πτυχιούχοι ΑΕΗ και ΤΕΗ. Δηλαδή,
Αυτό το brain drain που είπε ο Μητσοτάκης και είπε ότι θα τους γυρίσει όλους πίσω, δεν έχει καταφέρει να γυρίσει ούτε 850 ανθρώπους πίσω. Ίσα ίσα φεύγουν κι άλλοι. Έχουμε νέα φουρνιά τώρα που ετοιμάζονται. Ακριβώς, κύριε Γιάννη. Και αυτό το οποίο είναι το τραγικότερο όλων, είναι ότι μεθόδευσαν στην συνείδηση του Έλληνα την περιφρόνησή του για την ίδια την Ελλάδα. Να θεωρούμε ότι η Ελλάδα είναι εχθρός δικός μας. Δηλαδή, η γη των πατέρων μου είναι εχθρός μου αυτή τη στιγμή. Όχι. Η γη των πατέρων μου τελεί υποκατοχή. Η γη των πατέρων μας, όλοι όσοι ακούτε, τελεί υποκατοχή. Και εμείς είμαστε παιδιά, είμαστε απόγονοι των προγόνων μας, οι οποίοι ουδέποτε χάρισαν γη και είδωρ. Σήμερα εμείς, εξαπατημένοι όντας, χαρίζουμε γη και είδωρ. Η Ελλήνων Συνέλευση δημιουργήθηκε από την ανάγκη να επαναστατήσει ο Έλληνας, να αναστηθεί δηλαδή και να επαναπροσδιοριστεί ο ίδιος μέσα στην ίδια του την πολιτεία, όχι ως πολίτης μιας άλλης χώρας, όχι ως υπήκος μιας άλλης χώρας, όχι ως μια παραγωγική μονάδα μιας άλλης χώρας, αλλά ως ιδιοκτήτης, πολίτης της ίδιας του της πατρίδας και να πάρει τα ενία στα χέρια του. Η Ελλήνων Συνέλευση, κυρία Γκίκα, έχει ένα ξεκάθαρο πρόγραμμα. Είναι το μοναδικό πρόγραμμα το οποίο είναι δηλωμένο στον Άριο Πάγο, έχει αριθμό πρωτοκόλλου, 6396 του... Το έχουμε πει πολλές φορές εδώ αυτό, κύριε Τζίτζιο. Το 2015, στις 4 Σεπτεμβρίου, όπου μέσα έχει ορίσει 49.000 έργα, μελέτες τεράστιες για όλη την Ελλάδα, ύψους 2,3 εκατομμυρίων ευρώ. Μπορεί να ακούγεται πολύ, μπορεί να ακούγεται απίστευτο, αλλά μέχρι τώρα, αδέλφια, πιστεύαμε και δεν γνωρίζαμε και φτάσαμε σε αυτό το χάλι και νομίζαμε ότι φάγαμε με χρυσά κουτάλια επί Πασόκ 82-89 και το χρέος μας εκτοξεύθηκε. Άρα μιλάμε τώρα... Να αντιληφθούμε ότι μόνο τα γραπτά και οι υπογραφές είναι αυτές που μπορούν να αλλάξουν το παρόν μας. Το πρόγραμμα της Ελλήνων Συνέλευσης αναφέρει ρητά και κατηγορηματικά πλήρη έλεγχο σε οποιονδήποτε διαχειρίστηκε δημόσιο χρέος, τουλάχιστον για αρχή, από τη μεταπολίτευση και εδώ. Δηλαδή όλο αυτό εδώ το έκτρωμα που είδαμε μέχρι εδώ, να είναι σίγουροι όλοι οι Έλληνες ότι αυτό θα αποδοθεί δικαιοσύνη και σε αυτούς που πέθαναν. Αυτοί που πέθαναν έχουν αφήσει κληρονομιά μεγάλη στα παιδιά τους. Η απόγονη είναι εδώ. Δεν διαγράφεται και δεν παραγράφεται τίποτα. Όλα είναι εδώ γιατί η υπεξαίρεση και η γενοκτονία είναι διαρκές έγκλημα. Δεν παραγράφεται ποτέ. Μάλιστα. Κύριε Τζίτζιο... Αφήματα υπάρχουν που είναι πολύ σημαντικό για να μπορούμε να βγούμε από το χρέος, να γίνει δηλαδή ένας έλεγχος τόσο του δημοσίου όσο και του ιδιωτικού χρέους, όπου η Ελλήνων Συνέλευση μίλησε για αποπληρωμή και των δύο μετά από έλεγχο να δούμε ποιος δάνεισε ποιον. Πόσα, γιατί μας δάνεισε, πού πήγανε τα χρήματα. Έχουμε δύο λεπτά, κύριε Τζίτζιο, από το χρόνο μας, αν θέλετε. Και εφόσον αποτυπωθεί το αληθές, θα υπάρξει και η αποπληρωμή. Άρα, το βασικό για όλους. Εάν δεν αποπληρωθεί το χρέος, έχουμε ακούσει και τον συνταγματολόγο, τον κύριο Κασιμάτη, ότι το πιο σημαντικό, η πιο σημαντική συζήτηση που πρέπει να πούμε, είναι για το πώς θα αποπληρωθεί το χρέος. Αν δεν αποπληρωθεί το χρέος, δεν μπορούμε να μιλάμε για πολιτική ζωή στην Ελλάδα. Γιατί δεν μπορεί να γίνει πολιτική όταν εσύ είσαι υπόχρεος σε κάποιον άλλον. Και υποτελείς. Πολιτική θα κάνεις όταν πάρεις τα ενία της χώρας και της οικονομίας στα χέρια σου. Μάλιστα. Αυτό που χρειαζόμαστε όλοι μας, οι Έλληνες πολίτες, δημιουργήθηκε. Αυτό το συνταγματικό όχημα που λέγεται Ελλήνων Συνέλευσης και φέρει όλα τα εφόδια για να μπορέσει να αλλάξει το παρόν μας και το μέλλον των επόμενων γενεών. Γι' αυτό και στις επερχόμενες εκλογές πρέπει τόσο να ψηφίσουμε Ελλήνων Συνέλευσης, όσο και να πάμε να συνταχθούμε ως εκλογικοί αντιπρόσωποι για να καταμετρήσουμε, να μας αποδειχθεί δηλαδή, τι ακριβώς συμβαίνει και γιατί μετράει πάντα μια ιδιωτική εταιρεία με τη διαδικασία του κατεπήγοντος παίρνοντας ανάθεση το έργο. Μάλιστα, κύριε Τζίτζιο. Ο χρόνος μας όμως έχει τελειώσει. Καταλάβουμε λοιπόν με λίγα λόγια και με αυτό θα κλείσουμε
ότι ουσιαστικά έχουμε να διαχειριστούμε πλέον πλούτο και όχι να γίνεται μια διαχείριση χρέους που πετάει απ' έξω κάθε φορά και κάποιους συμπολίτες μας. Έτσι δεν είναι, γίνεται μια διαχείριση χρέους που κάποιος είναι απ' έξω πάντα. Επειδή έχουμε συνηθίσει και μας έχει μπει στη συνείδησή μας ότι η Ελλάδα είναι χρεωμένη και χρωστάει, αυτοί το κάνουν αυτό, μας είναι τόσο δύσκολο να αποδεχθούμε ότι υπάρχει πλούτος. Ναι, υπάρχει πλούτος και περιμένει εμάς. Και περιμένει, εμάς να τον κάνουμε χρήση. Μάλιστα. Δεν είναι όνειρο, είναι όραμα με υπαρκτές αποδείξεις, με τεκμήρια. Φτάνει όλοι μαζί να θελήσουμε να το αλλάξουμε. Ήρθε η ώρα, φτάνει πια μέχρι εδώ. Δεν αντέχουμε άλλο χρέος. Πρέπει να μπούμε στη διαδικασία διαχείρισης πλούτου. Σαφής, κύριε Τζίζιο. Να σας αποδεσμεύσουμε τώρα σε αυτή τη στιγμή και θα είμαστε την επόμενη φορά πάλι εδώ, στο ραντεβού μας. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά, κύριε Γίγα. Αγαπητοί τηλεθεατές, με όλα αυτά και με το βλέποντας και όλα τα στοιχεία που βγάζουμε κάθε φορά, είναι λοιπόν στο χέρι μας να κάνουμε την επιλογή μας. Γιατί το πώς θα ζήσουμε και πώς θέλουμε να ζήσουμε και πώς θα φτιάξουμε το περιβάλλον μας είναι καθαρά επιλογή δική μας. Μέχρι την επόμενη λοιπόν φορά, συντονιστείτε μαζί μας στην Πολιτεία Πύλη Πολιτών. Πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ενημερώσεις, εγγραφείτε στο κανάλι μας, Έλευσης TV και βεβαίως κάντε like στην εκπομπή μας. Καλό σας βράδυ.